Κι ας πέρασε για να με βρει τις πράσινες φυγείες των καλαμποκιών θεριστή μήνα που σαν σπυρί καλαμποκιού ήταν το φεγγάρι. Ύστερα έπεσε η νύχτα που δεν περιμένει καμιά να φυγεί και ο χρόνος ήταν σαν δεντρογαλιά μακρύς, σταχτής και κίτρινος, χωρίς άνοιξη, χωρίς καλοκαίρι και δεν υπήρχαν φύλλα καλαμποκιού να με θυμούνται και διψούσα το βαρύ βήμα του, τα σκονισμένα μάτια του. «Θα σε θυμούμε κάθε φορά που θα φουντώνουν τα καλαμπόκια», μου είπε. Και εκεί έλαμψε το φωνικό μαχαίρι πάνω στην καρδιά του, που ήταν μεγάλη σαν τη γη. Χαμένα χέρια, σκονισμένα μάτια, βήμα βαρύ στα καλαμπόκια τα πράσινα, που σπάζανε και μου φωνάζανε πως ήρθες από τα μονοπάτια της πρώτης αυγής. Ο ίσκιος σας θα σωθεί κοντά μου στο τραγούδι τούτο που θα μιλάει για καλαμπόκια μόνο. Όταν τα νέα παιδιά θα με διαβάζουν ύστερα από χρόνια θεριστή μήνα που θα οριμάζουνε τα καλαμπόκια στα περβόλια κοντά σε δράνες και πηγάδια με ένα γαϊδουράκι μισότρελο από τις μύγες, τυφλό από τον ήλιο σε μια γωνιά που θα τη φράζουν σκήνα και καλάμια, θα ρωτηθούν τάχα ο Καρλής ποιος ήταν και θα ψάξουν κάτω από τους τοίχους τούτους για να βρουν το χρώμα που είχαν τα σκονισμένα μάτια σου και τα χαμένα σου χέρια. Μα εγώ θα τραγουδώ για καλαμπόκια. Κοιμήσου ήσυχα του τώρα τη νύχτα σου. Κλείνω τα μάτια για να σε δω, να σου θυμίσω τη συνάντησή μας την προσεχή, όταν θα ξημερώσει η αιώνια μέρα κι ο Άδης τις πόρτες του θα ανοίξει. Θα κρατώ στα χέρια για να σε υποδεχτώ, μη με παραγνωρίσεις, αντί κλαδιά βαγιών, ένα καλάμι καλαμποκιού, μικρό, ζωηρό και πράσινο. Και σαν Ανατολή.
παπασού. Με ένα χασαπικό που κλαίει για κάποιον τάσο. Κι εγώ σε ποντάρω κι ύστερα πάω πάσο. Σε ένα καρετιφλό, σε ένα καρετιφλό. Είναι καλά του φεγγάρι. Δεν θα φαίνεται πως πρίσαν τα μαλλιά μου. Το φεγγάρι θα κάνει πάλι χρυσά τα μαλλιά μου. Δεν θα καταλάβεις. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Όταν έχει φεγγάρι, μεγαλώνουν οι σκιές μες στο σπίτι. Άωρα τα χέρια τραβούν τις κουρτίνες. Ένα δάχτυλο αχνό γράφει στη σκόνη του πιάνου λυσμονημένα λόγια. Δεν θέλω να τα ακούσω. Σώπα. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Λίγο πιο κάτω, ως τη μάντρα του Τουβλάδικου. Ως εκεί που στρίβει ο δρόμος και φαίνεται η πολιτεία τσιμεντένια και αέρινη, ασβεστωμένη με φεγγαρόφωτο. Τόσο αδιάφορη και άειλη, τόσο θετική, σαν μεταφυσική, που μπορείς επιτέλους να πιστέψεις πως υπάρχεις και δεν υπάρχεις. Πως ποτέ δεν υπήρξες. Δεν υπήρξε ο χρόνος και η φθορά του. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Το ξέρω πως καθένας μονάχος πορεύεται στον έρωτα. Μονάχος στη δόξα και στο θάνατο. Το ξέρω. Το δοκίμασα. Δεν ωφελεί. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Η ώρα πια είναι περασμένη. Άφησέ με. Γιατί τόσα χρόνια, μέρες και νύχτες και πορφυρά μεσημέρια, έμεινα μόνη, ανένδοτη, μόνη και πάναγνη. Ακόμη στη συζυγική μου κλίνη, πάναγνη και μόνη, γράφοντας ένδοξους στίχους στα γόνατα του Θεού. Στίχους που, σε διαβεβαιώ, θα μείνουνε σαλαξευμένοι σε άμεμπτο μάρμαρο. Πέρα από τη ζωή μου και τη ζωή σου, πέρα πολύ. Δεν φτάνει. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Α, φεύγεις. Καληνύχτα. Εγώ δεν θα έρθω. Καληνύχτα. Εγώ θα βγω σε λίγο, ευχαριστώ. Γιατί επιτέλους πρέπει να βγω από αυτό το τσακισμένο σπίτι. Πρέπει να δω λιγάκι πολιτεία. Όχι το φεγγάρι. Να ακούσω τα μεγάλα βήματα της πολιτείας. Να μην ακούω πια τα βήματά σου. Μήτε τα βήματα του Θεού. Μήτε και τα δικά μου βήματα. Καληνύχτα.